Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Δεν Έχω Λόγια. Μία λέξη έχω απλώς να πω. Τελικός. Απόψε. Το πρωτάθλημά μας, το πρωτάθλημα με τους 8 καλύτερους παίκτες που πέρασαν από το πλατό του Δεν Έχω Λόγια, τελειώνει απόψε με τον τελικό. Δεν θα πω περισσότερα, δώστε μου ένα δυνατό χειροκρότημα για τον Γιώργο και τη Λίτσα. Είμαστε ακόμα ζωντανοί στη σκηνή, σαν ροκ-συγκρότημα. Για μας αντέξει το σκηνή, θα φανεί στο χειροκρότημα. Έχει φανεί ήδη στο χειροκρότημα. Το πιο δυνατό χειροκρότημα πραγματικά από τότε που ξεκινήσαμε αυτό ήτανε. Μπράβο παιδιά. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Πώς αισθάνεστε? Τέλεια. Ναι. Ναι. Άσε πώς αισθανόμαστε, σαν όνειρο είναι. Κάναμε μια φοβερή διαδρομή παρέα. Χρειάστηκε μνήμη, χρειάστηκε ψυχραιμία, χρειάστηκε τύχη, χρειάστηκε η καλή στιγμή και η έμπνευση μάλλον της στιγμής. Χρειάστηκαν ακόμα και οι κακοτυχίες του αντιβάλλου και φτάσαμε εδώ πέρα. Όλα πρέπει να τα συνυπολογίσουμε, όλα χρειάζονται σε αυτό το παιχνίδι. Ήσασταν δύο εξαιρετικοί παίκτες, το ξέρετε αυτό, και είσαστε εδώ στο τελικό και μπράβο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, Γιώργο μου, έχεις κερδίσει 20.000 ευρώ πέρα από τις εμπειρίες και την αγάπη μας εδώ. Λίτσα, εσύ έχεις κερδίσει 12.750, σωστά? Ναι, είναι σωστά. Μπράβο. Κερδισμένοι λοιπόν και οι δύο. Η Όλια, η Μάλαμα, η Μαρία, η Αγγελίνα. Η Μαρία είναι εδώ επίσης, μαζί με τους φίλους. Η Αθηνά είναι μακριά, έχει κάνει τόσα χιλιόμετρα πια για αυτό το παιχνίδι. Δεν πειράζει, σήμερα θα μας δει από το όμορφο Αλιβέρι, να της στείλουμε όλοι μας την αγάπη και τα φιλιά μας. Είναι σαν να είναι εδώ. Ξεκινάμε, παιδιά. Αυτό ήτανε. Μ' αρέσει, αυτό το λέω πάντοτε. Το αυτό ήτανε για να σου φεύγει το άγχος εσένα. Αυτό ήτανε πάντως. Εγώ άγχος, εγώ. Εσύ. Εγώ. Χόρευα έτσι. Πάμε. Σε βέγγικο χόρευα. Πάμε να δούμε τις 7 κατηγορίες, να χορέψουμε σε βέγγικο ξανά μαζί, Γιώργο. Για να δούμε. Η βιαστική 10 βαθμοί. Ο Σταμάτης και ο Γρηγόρης 15. 100% έρωτας 20. 2-2, 25, αφιερωμένο. Αυτό σε εσάς. Μας έπιασες 30. Μόνος σε διπλό κρεβάτι 35 και καρδιά η λογική 40. Στο τέλος ακολουθεί το κοινό τραγούδι. Τι προσγείωση ήταν αυτή ξαφνική στους κανόνες. Δούλεψε η λογική και όχι η καρδιά προφανώς. Leader είναι ο Γιώργος, μια που έχει τα περισσότερα κέρδη, εξού και το μικρόφωνο, εδώ πέρα. Διαλέγεις πρώτος, Γιώργο. Πάμε. Καρδιά η λογική. Πάμε, καρδιά η λογική. Η καρδιά με πηγαίνει εμένα, Αντώνης Ρέμος, τέρμα Γιώργος Μαζονάκης. Δύο πρόσφατες επιτυχίες, ξεκινάμε με το η καρδιά με πηγαίνει εμένα. Όμως ποια λογική, ποια τακτική, η καρδιά με πηγαίνει εμένα. Όμως τι να σκεφτώ, τι να κρυφτώ, εγώ πάω με τα χέρια ανοιγμένα.
Τέρμα το δεύτερο τραγούδι. Κι ανοίγω τέρμα τη φωνή που λέει τέρμα. Μας το χάλασες, χάρη μας. Μας το ψαλίδισες. Λογοκρισία. Τέρμα. Τερμά. Και αν το πεις όχι ως το τέρμα, μέχρι τις παύλες και δώσεις 10 λέξεις, κερδίζεις 40 βαθμούς. Καλή σου επιτυχία, Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ. Νύχτα και νύχτηση ο γκάζι. Νύχτα φιλόξενη σου μοιάζει. Σε ρήμα σπίτια και κολόνες. Διαλυμένες μας εικόνες. Στα αέρας ανακρίνω. Τη μοναξιά μου λίγη πίνω. Και πιέσαν καβιά σε καφενείο. Μες στο μυαλό μου πέσουν δυο φωνές. Κι ανοίγω τέρμα τη φωνή που λέει τέρμα. Είναι άλλη που σε νοσταλγεί. Την πλήρωσα με αίμα και αν τη θύμηση σε καταλείπω. Αφού το ίδιο δεν σου λείπω. Ανοίγω τέρμα τη φωνή που λέει τέρμα. Είναι άλλη που σε νοσταλγεί. Την πλήρωσα με αίμα κι αν το παράπονο με πάρει. Δεν στη χρωστάω τέτοια χάρη. Λευκό χαρτί σε ρίχνω πια στο αναπήρατη φωτιά. Πάστε καλά. Πω θα γίνει χαμός απόψε. Τι έγινε, εκεί που νομίζαμε ότι χαθήκαμε, μπήκες δυνατά ξανά. Για να δούμε τι είπαμε. Όχι και χωρίς το και. Τη θύμηση σου εγκαταλείπω αφού το ίδιο δεν σου λείπω. Την πλήρωσα με αίμα. Αν βγάλεις το και, θύμηση γίνονται όντως 10 λέξεις, πριν ήταν εγκαταλείπω. 11 έτσι κι αλλιώς. Αφού το ίδιο δεν σου λείπω. Τώρα είναι το σημείο που περιμένουμε να κλειδώσει ο Γιώργος. Ο Γιώργος να κλειδώσει, θα σας πω τι κάνει πρώτα. Είναι εδώ στο κυκλάκι. Κάνει Βγαίνω από το κυκλάκι. Μπαίνω. αυτό. Πώς ήταν ο Μικρούτσικος στην Άνοιξη, στη Eurovision που ήταν με την κιθάρα και πήγαινε μπρος πίσω. Πες μου πότε θέλεις να σταματήσουμε το πήγαινε έλα και να κλειδώσουμε. Και με το Λοιπόν, που το λέω, κλειδώνω. τι λέρε μεγάλε. Κλειδώστε τελικά. Μπράβο! Μπράβο! 40 βαθμοί για σένα, Γιώργο. Μπράβο σου. Θα κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά επιστρέφουμε εδώ στον μεγάλο τελικό του Δεν Έχω Λόγια. Επιστρέψαμε στον τελικό μας με τον Γιώργο και τη Λίτσα. Λίτσα μου, σειρά σου. Εγώ πάλι θα μείνω μόνο σε διπλό κρεβάτι σήμερα. Θα με διώξει ο Κώστας. Αποκλείεται. Που σε λατρεύει. Δες εδώ, δες εδώ. Πώς, έτσι. Ποτέ. Πού να είναι τέτοια ώρα η αγάπη μου, Μιχάλης Μενιδιάτης, δεν κοιμάμαι, Αντίπας. Ξεκινάμε με το που να είναι τέτοια ώρα η αγάπη μου. Που να είναι τέτοια ώρα η αγάπη μου και λείπει όλη νύχτα από το κρεβάτι μου. Πάμε και στο δεν κοιμάμαι τώρα. Άραγε ακόμα μ' αγαπάς. Δεν ξέρω, τι θέλετε εσείς. Εσύ τι θες. Α, ωραία. Δέχεσαι παραγγελιές. Ναι, αμέ. Σε αυτό ναι. Κορίτσια, Για πείτε. το πρώτο βρελισσάρες. Το πρώτο.
Άντε, πες το πρώτο για τις φίλες σου, μπορεί να λοιπόν. βαριέσαι. 8 λέξεις. Τα κορίτσια Καλή μου, τα επιτυχία. κορίτσια. Που να είναι τέτοια ώρα η αγάπη μου και λείπει όλη η νύχτα από το κρεβάτι μου. Τέτοια ώρα η αγάπη μου και λείπει όλη η νύχτα από το κρεβάτι μου. Αισθάνομαι πως μ' απατά και με προδομένα χείλη με φυλά. Αισθάνομαι πως μ' απατά και με προδομένα χείλη με φυλά. Που να είναι, Πού να είναι! Πού είσαι! Προαισθάνομαι πως μ' απατά και με προδομένα χείλη με φυλά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Άμα δεν είναι γι' αυτό, δεν παίζει. Κλείδωσέ το. Προαισθάνομαι πως μ' απατάς και με προδομένα χείλη με φυλάς. Έτσι το λέει ο Μενιδιάτης, λέει. Μάλιστα. Μας έπεισε. Αχ, μα... Ξαφνικό ήταν αυτό. Τουλάχιστον το ευχαριστηθήκαμε και χορέψαμε. Κρατάμε αυτό. Γιώργο μου. Λοιπόν, διαλέγω, μας έπεισες. Πάμε εκεί. 30. Λιώμα σε γκρεμό, Παντελής Παντελίδης, δεν σε θέλω πια, παραδοσιακό. Ξεκινάμε με το λιώμα σε γκρεμό. Πίστεψε κι αυτό, σε παρακαλώ. Ποτέ δεν σκέφτομαι τα βράδια μας, ποτέ τις νύχτες δεν μεθάω. Δεν σε θέλω πια, δεύτερο τραγούδι. Από τα πολλά που μου έχεις καμπομένα, δεν σε θέλω πια, δεν σε θέλω πια. Λοιπόν, πάμε, δεν σε θέλω πια. Πάμε, δεν σε θέλω πια. 6 λέξεις ψάχνουμε, Γιώργο. Καλή σου επιτυχία. Από τα πολλά που μου έχεις χαμωμένα, δεν σε θέλω πια, δεν σε θέλω πια. Τα σοφιγάρα μου τα έχεις μαυρισμένα, δεν σε θέλω πια, δεν σε θέλω πια. Δεν μ' αρέσουν πλέον τα γυνάτια, δεν ποθώ τα δυο γλυκά σου μάτια. Παίζω και πονώ κι άλλη να αγαπώ, μάθε κι άλλη μια πως δεν σε θέλω πια. Από παραδοσιακό το έκανες λίγο επαναστατικό, είναι αλήθεια. Πάμε, Ήτανε λίγο αντιμνημονιακό το έκανες το τραγούδι. Θοδωράκι. Πάμε να δούμε τις 6 λέξεις που μας έδωσες. Δεν μ' αρέσουν πλέον τα γυνάτια. Μ' αρέσουν. Το κλειδώνουμε. Μπράβο, Γιώργο, σωστός, παίρνεις 30 βαθμούς. Και ανεβαίνεις 70. Λίτσα μου. 2-2. Πάμε 2-2 να πάρουμε βαθμούς. Μην μείνουμε στο χορό μόνο. Για να δούμε.
Πες μου, Θάνος Πετρέλης και Χριστίνα Μιλιού, ο τελευταίος χορός, Άννα Βύση και Νίκος Καρβέλας. Ξεκινάμε από το πες μου. Με ποιον ξυπνάς, με ποιον κοιμάσαι, ψέματα δεν θέλω, άσε. Πες την αλήθεια, όλα ήταν μια συνήθεια. Πάμε και στο τελευταίο χορό. Σε μια ώρα θα έχουν όλα τελειώσει, πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Τι κάνουμε? Το τελευταίο χώρο. Πάμε για τον τελευταίο χώρο. Καλή σου επιτυχία, Λίτσα. Κράτησε μ' απόψε πιο σφιχτά, άσε τον υδρότα στο κορμί να κυλά. Άκου την καρδιά μου πως χτυπά, σου φωνάζει ακόμα όσο σ' αγαπά. Κλείσε μ' απόψε πιο πολύ, ας τον έρωτα στο δάκρυ να πνιγεί. Πώς θα φέρνει έτσι η ζωή, δεν θα είμαστε ποτέ ξανά μαζί. Μια ώρα θα έχουν όλα τελειώσει, πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Ας πεθαίναμε αγκαλιά πριν τελειώσει ο τελευταίος χορός. Σε μια ώρα θα έχουν όλα τελειώσει, πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Ας πεθαίναμε αγκαλιά πριν τελειώσει ο τελευταίος χορός. Ο τελευταίος χορός. Μπράβο, Λίτσα. Ευχαριστώ, Γιώργο. Είπες πολύ ωραία. Να είσαι καλά. Πάμε να δούμε τις 5 λέξεις. που Έτσι μας όπως έδωσε. είμαστε. Ας πεθαίναμε αγκαλιά πριν τελειώσει, μας είπες. Φαντάζεσαι να είναι λάθος. Έτσι το έλεγε η Δύση με τον Καρβέλα. Το θέμα είναι πώς το έχει πει ο Μενιδιάτης όμως το τραγούδι. Που μπορεί να ήθελε να βγάλει την ουρά του απ' έξω. Να είπε κάτι άλλο, ας πούμε. Ας πεθάνεις αγκαλιά, ας πούμε, πριν τελειώσει. Που να Λίτσα, μισώσεις. το κλειδώνεις. Κλείδωσέ το, Γιώργο μου. Μπράβο! Πολύ ωραία. Να τη 25 βαθμοί για τη Λίτσα. Και ερμηνεία και βίντεο κλιπ και απ' όλα. Καλά, εντάξει. George, Πάμε, στο επόμενο. πάμε στο Το επόμενο. επόμενο παρακαλώ. Πάμε το Οπα, καλέ. πήρε αέρα, παιδιά, για δες το να. Και κλειδώνει και αμέσως και ούτε πέρα δόθε, ούτε διαδρομές, ούτε τίποτα. Έρωτά μου αγιάτρευτε, Κώστας Κόλλιας και έρωτά μου σκέτο, Νίνο. Για να ακούσουμε το έρωτά μου αγιάτρευτε. Έρωτα μου αγιάτρευτε και καημέ μου μεγάλε, ιστορία μου όμορφη, τη ζωής μου φινάλε. Πάμε και στο έρωτά μου. Έρωτα μου αγάπη μου ζωή.
Γελάω με τη Μάλα με το μεταξύ, η οποία με το έρωτά μου γιάτρεφε, έπαθε μεγάλη χαρά κι αυτό. Σκεφτόμουν λοιπόν ότι αν ήταν στο τελικό η Λίτσα με την Αθηνά, θα ήμασταν εδώ πέρα με ξηρούς καρπούς και ουίσκια. Εάν ήταν στο τελικό η Μάλα με τον Γιώργο, ο τελικός θα μεταδόταν από την ΕΡΤ2 ή από την Ενέργεια από το δεύτερο πρόγραμμα. Κάτι τέτοιο. Πάντως όχι, θα είμαστε εδώ. Οπότε μια χαρά ταιριαστή ατέριαστη μου είσαστε. Τα έχετε καλύψει όλα τα τραγούδια και τα ρεπερτόρια. Τι κάνουμε? Έρωτα μου αγιάτρευτε. Πάμε εκεί, Καλή σου επιτυχία, Γιώργο. Ψάχνουμε 4 λέξεις. Έρωτα μου αγιάτρευτε και καημέ μου μεγάλε, η ιστορία μου όμορφη, τη ζωής μου φινάλε. Έρωτα μου, έρωτα μου, έρωτα μου, μόνο εσύ με κυβερνάς. Είσαι εσύ το κάτι άλλο στην καρδιά μου, μες στο αίμα μου κυλάς. Και κάπως έτσι τελειώνει ο πρώτος γύρος για σένα, Γιώργο. Για να δούμε τι μας είπες. Μέσα στο αίμα μου κυλάς. Το κλειδώνουμε. Σωστός και πάλι 3 στα 3. Μπράβο σου, ανεβαίνει στους 90 βαθμούς. Λίτσα, τι κάνουμε? Ο Σταμάτης και ο Γρηγόρης. Πάμε λοιπόν για τους 15 βαθμούς. Δεν θα μάθεις ποτέ, Σταμάτης Γονίδης, υπομονή, Γρηγόρης Μπιθικότσης. Ξεκινάμε με το δεν θα μάθεις ποτέ. Δεν θα μάθεις ποτέ πόσο πόνεσα και κλάψα. Δεν θα μάθεις ποτέ πόσο μόνος μου ένιωσα. Πάμε και στο υπομονή. Κάντε υπομονή κι ο ουρανός θα γίνει πιο γαλανός. Ξέχασε το δεύτερο. Ξέχασε το. Δεν θα μάθεις ποτέ. Πάμε και το δεν θα μάθεις ποτέ. 15 βαθμοί, 3 λέξεις. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Γράφω και στήσω γράμματα, δικά σου σπάω πράγματα και ό,τι σε θυμίζει. Για σένα δεν υπάρχω πια, τη φτωχή μου την καρδιά, τη θλίψη τη γεμίσει. Δεν θα μάθεις ποτέ πόσο πόνεσα και κλάψα. Δεν θα μάθεις ποτέ πόσο μόνος μου ένιωσα. Δεν θα μάθεις ποτέ να αγαπάς, μια φωτιά θα σε όπου περνάς και θα γες ό,τι νιώθουν για σένα. Σε λυπάμαι, λυπάμαι για σένα. Εντάξει, έκανες φινάλε, όχι αστεία. Δεν το συζητάμε δηλαδή. Έχεις γράψει ιστορία πια. Με αυτό το τρίτο τραγούδι το φινάλε σου είναι. Για να δούμε. Ποτέ να αγαπάς. Θα το κλειδώσουμε δηλαδή, έλεος. Ωραία. Μπράβο, Λίτσα. Σωστή. Και με πάθος πολύ το ερμήνευσες και ανέβηκε στους 40. Πάμε σε διαφημίσεις για λίγα λεπτά και ξαναγυρνάμε εδώ στον τελικό του Δεν Έχω Λόγια.
Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε οι Γιώργηδες και η Λίτσα μας. Και υπάρχει βέβαια το τελευταίο μεγάλο εμπόδιο, Για να το δούμε λοιπόν. Ξέρετε τη διαδικασία, θα ξεκινήσει πρώτα ο Γιώργος, οπότε Λίτσα, θα πας εκεί να ακούσεις για τελευταία φορά στο υπόσχομαι το Σέρι Σέρι Lady. Ευχαριστώ πολύ, ευτυχώς. Να είσαι καλά. Έρχεσαι λίγο. Τι να δούμε, το κοινό τραγούδι, Να σου θυμίσω ότι κάθε σωστή λέξη είναι ένας βαθμός. Στο πρώτο λαθάκι, όσο μικρό κι αν είναι αυτό, τα έχουμε ζήσει. Μικρά λαθάκια εδώ. Ακούς αυτό τον ήχο. Οπότε θέλει συγκέντρωση, ψυχραιμία και στίχους, σωστούς στίχους στο εξής τραγούδι. Ένα όμορφο αμάξι με 2 άλογα, Γρηγόρης Μπιθικότσης, 1975. Δεν σε ρωτάω αν το ξέρεις, πρέπει να δούμε πόσο καλά το ξέρεις. Okay. Καλή σου επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Φύγαμε. Ένα όμορφο αμάξι με 2 άλογα, να μου φέρετε τα μάτια μου σαν κλείσω, το ντουνιά με τα στραβά και τα παράλογα. Καβαλάρεις μια φορά να σεριανίσω, το ένα τα λόγο να είναι άσπρο, όπως τα όνειρα που έκανα παιδί. Το άλλο τα λόγο να είναι μαύρο, σαν την πικρή μου την κατάμαυρη ζωή. Το καμουτσίκι μου το απονώ, σαν της μοίρας μου τα βαστάχτα χαστούκια, και να ακούγεται τη νύχτα με παράπονο. Σαν παράπονο. Σαν μπενιάλι πιτέ. Τι κάναμε? Και να ακούει και να κλαίει. Είναι σαν παράπονο, είπες με παράπονο. Ναι, μάλλον. Με ένα παράπονο μικρό που λέει ένα άλλο τραγούδι. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, Γιώργο μου. Πάμε να φωνάξουμε τη Λίτσα και θα δούμε μαζί πόσους βαθμούς πήρες. Λίτσα, τραγούδισε ο Γιώργος. Πάμε να δούμε πόσους βαθμούς. Καλά, εντάξει. Είπε 46 λέξεις. Χρειάζεσαι 97. Σίγουρα. Θα σου πω το εξής. Θα σου πω καταρχήν, θα σου εξηγήσω ότι αν μας πεις αυτές τις 97 λέξεις, ακούς αυτό εδώ, τον ήχο. Ωραία. Αν κάνεις ένα λάθος κάπου στη διαδρομή, ακούς αυτόν τον ήχο. Αυτά είναι τα διαδικαστικά. Πάμε να σου πω τώρα, πριν αποκαλυφθεί το κοινό τραγούδι, ότι οι λέξεις αυτές υπάρχουν. Πάμε να δούμε ποιο τραγούδι είναι αυτό. Αλήθεια. Τι νόμισες? Αλήθεια? Το αγαπώ αυτό το κομμάτι. Ναι. Αλήθεια? Πάρα πολύ. Μπράβο! Δηλαδή, η αγωνία κορυφώνεται. Αυτό μου λες τώρα. Ναι. Πάμε, Γιώργο, βρε ξέρεις Λίτσα. πως σ' αγαπάω. Αλλά μ' αρέσει. Πω, παιδιά, θα έχουμε συνταρακτικό φινάλε. Αυτό πιστεύω ότι θα γίνει. Λίτσα μου, καλή σου επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Φύγαμε. Όμορφο αμάξι με 2 άλογα, να μου φέρετε τα μάτια μου σαν κλείσω, τον δουλειά με τα στραβά και τα παράλογα.
Τρυπώ το καμουτσίκι μου το απονώ. Σαν της μοίρας μου τα βάσταχτα χαστούκια και να ακούγεται τη νύχτα σαν παράπονο. Σαν παιδιά λυπητερή από μπουζούκια, το ένα τα λόγο να είναι άσπρο όπως τα όνειρα που έκανα παιδί. Το άλλο τα λόγο να είναι μαύρο σαν την πικρή μου την κατάμαυρη ζωή. Το ένα τα λόγο να είναι άσπρο όπως τα όνειρα που έκανα παιδί. Το άλλο τα λόγο να είναι μαύρο σαν την πικρή μου την κατάμαυρη ζωή. Δεν έχω λόγια, τώρα δεν έχω λόγια. Ο τελικός μας τελειώνει με την μεγαλύτερη ανατροπή που έχει γίνει ποτέ. Για να δούμε το αποτέλεσμα. Λίτσα, χρειαζόσουν 97 λέξεις. Και είπες... Πόσες είναι, παιδιά? 107 είπες, ναι, 107. Σπάσαν όλα τα ρεκόρ, σπάσαν όλα τα κοντέρ σε αυτό το πρωτάθλημα, κυρίες και κύριοι. Νικήτρια λοιπόν του τελικού μας είναι η Λίτσα. Δώστε μου το πιο δυνατό σας χειροκρότημα για αυτό το παίκτη. Γιώργος! Ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Μόνος με 7 γυναίκες. Μιλάμε, έδωσες ρέστα, έτσι. Γιώργο μου, ήταν χαρά μας, τιμή μας να σε έχουμε εδώ. Περάσαμε πολύ όμορφα μαζί σου. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Όπως σε γνωρίσαμε λίγο πριν γίνεις πατέρας, τώρα έχεις έρθει εδώ, έχεις παιδί, έχεις και 20.000, να το θυμηθούμε και αυτό. Σε αυτό το σημείο θα σου ζητήσω να παραδώσεις το μικρόφωνο. Το παίρνει η Λίτσα. Γιώργο μου, γεια σου. Να σου πω, βρε Γιώργο, εγώ λέω να έρθει εκεί, δεν έχουμε αποχώρηση εκεί. Θα βρούμε μια θέση. Λοιπόν, έχεις κερδίσει, Λίτσα, στο πρωτάθλημά μας. Χαίρεσαι, φαντάζομαι, πολύ γι' αυτό. Τρελάθηκες! Και μπράβο σου. Υπάρχει ένα έξτρα μπόνους. Εντάξει, καλό. Είναι ένας τελευταίος τελικός. Έτσι για σένα, χωρίς άγχος, με χαρά. Ναι. Πάμε να τον ευχαριστηθούμε. Πάμε. Εντάξει. 6 βήματα. Στα λέω για τελευταία φορά. 250 ευρώ, 500, 1000, 2.000, 5.000 και 10.000 ευρώ για τις 16 τελευταίες λέξεις που θα ζητήσουμε. Σταματάς εκεί που θες εσύ και κρατάς αυτά τα χρήματα για να μην κάνεις κανένα λάθος παραπέρα. Είναι η βοήθεια των αρχικών που υπάρχει και είναι και 2 τραγούδια που υπάρχουν εκεί κρυμμένα και σε περιμένουν να τα αποκαλύψω. Ναι. Μαντάμ, Πάνος Μουζουράκης και Παντελής Αμπαζής και Ευλαμπία Γιάννης Γιοκαρίνης. Κοίταξε, έχουμε ένα καινούριο, έχουμε ένα παλιό. Βασικά το μαντάμ δεν το ξέρω καν. Οπότε το Ευλαμπία θα πάρουμε. Ναι. Ναι.
Πάμε στο Ευλαμπία λοιπόν. Το πρώτο βήμα είναι για 250 ευρώ. Εκεί ψάχνουμε μόνο 2 λέξεις. Okay. Φύγαμε. Σε γνώρισα στο Ίκα, στην ουρά μπροστά μου σήκα για τον οδοντό γιατρό. Τα χρόνια σου 16, μα είχες ξεπετάξει ολόκληρο τον κολονό. Ωραία. Δυνατά μπήκαμε. Τι είπαμε, για να δούμε. Τον κολονό. Ναι, Λοιπόν, κλειδώνουμε αυτές τις 2 λέξεις για 250 ευρώ. ναι. Μπράβο, Λίτσα. Έχουμε μπει πανηγυρικά, μάλλον πολύ αισιόδοξα, να πω, Καλά σε αυτό είναι, το ναι. πανηγυρικό τελικό. Ξεπερνάμε το πρώτο μας εμπόδιο. 500 ευρώ είναι το επόμενο σκαλοπάτι. 4 λέξεις εκεί. Η βοήθεια των αρχικών είναι διαθέσιμη. Ξέρω εγώ, ο τελικός είναι αυτός. Ας το ρισκάρουμε τώρα έτσι. Αρκετά με τιμές μετριότητες. Για να θυμηθούμε και το μότο. Ναι, Πάμε λοιπόν, καλή σου επιτυχία, Λίτσα. ευχαριστώ. Σου έκλεισα το μάτι, μα εσύ ζητούσες κάτι να διώξεις το πονόδοντο. Ξέχασα το όνομά μου, το ψάχνω γύρισμά σου. Πού? Μείναμε στο πού. Ναι. Περίμενε. Για να θυμηθούμε πού ήμασταν. Ξέρω τι θες να ζητήσεις τα αρχικά, αλλά λέω να το θυμηθείς λιγάκι τι έχεις τραγουδήσει, μπας και δεν τα χρειαστείς. Ξέχασα ήδη και τι έχω τραγουδήσει. Οπότε τι να κάνουμε, να ζητήσουμε τα αρχικά. Ναι, ναι. Είναι μη, δέλτα, φι, γάμα. Νομίζω. Ναι, μη, δέλτα, φι, γάμα. Μου δώσες φιλί γλυκό πρέπει να είναι. Να το γράψουμε. Ναι. Ωραία. Δες το και μου λες. Κοίταξε, σίγουρη δεν είμαι. Για τίποτα δεν είμαστε σίγουροι σε αυτή τη ζωή. Η αλήθεια είναι αυτή, Γιώργο μου. Δεν φιλοσοφήσαμε κιόλας. Τα πάντα ρί. Ναι. Ωραία. Κλείδωσε Εδώ. αυτό. Κλείδωσε. Μπράβο. Είδες τι κάνει συγκέντρωση. Ναι. Ωραία. 500. Ανεβαίνει το ποσό, ανεβαίνουν και οι λέξεις. 1000 ευρώ, 6 λέξεις. Δεν έχουμε τα αρχικά. Πια. Τι θες να κάνουμε. Θα σταματήσω. Σταματήσει εδώ. Και είμαι πολύ ευχαριστημένη γι' αυτό. Ναι. Το είχες αυτό, εσύ είχες και τη λογική και τη συγκράτηση και σταματούσες και αυτό. Μπράβο. Λίτσα μου, κέρδισες άλλα 500 ευρώ. Μια χαρά. Ανεβαίνεις έτσι στις 13.250 ευρώ. Πλάκα Πάμε. κάνεις. Αλλά έχω την αίσθηση ότι αυτή τη στιγμή δεν είναι τα χρήματα τα οποία μας απασχολούν τόσο, Καθόλου. όσο η χαρά που ήμασταν εδώ, που κέρδισες αυτό το πρωτάθλημα με τόσους υπέροχους αντιπάλους. Δεν ξέρω αν πρέπει να πω αντιπάλους, αν πρέπει να πω φίλους πια. Τι αντίπαλοι. Έτσι είναι αντίπαλοι. Για ελάτε από εδώ. Για ελάτε από εδώ όλοι σας. Καλώς τα παιδιά πάλι. Λοιπόν, μαέστρο, να ρίξουμε ευλαμπία το ρεφρέν και να κλείσουμε με αυτό, να το γιορτάσουμε. Πάμε ένα ρεφρέν. Άντε βλαβεία,
Για να έρθω εδώ. Σας ευχαριστούμε όλους εσάς από το σπίτι, σας ευχαριστούμε όλους εσάς εδώ. Πάνω απ' όλα ευχαριστούμε εσάς παιδιά, ήσασταν υπέροχοι πραγματικά. Η Λίτσα είναι νικήτρια, συγκινημένη και χαρούμενη. Όλοι είμαστε χαρούμενοι και συγκινημένοι απόψε. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω το Κέντρο Ξένων Γλωσσών Κωστάκου στην Αρτέμιδα. Το Φροντιστήριο Μέσης Εκπαίδευσης Λιάκος στον Αστρόπυργο. Το Φροντιστήριο Μέσης Εκπαίδευσης ΕΠΗ στο Παλαιό Φάληρο. Πιο πολύ ευχαριστώ, είπα, εσάς που μορφήνατε τόσο μα τόσο πολύ το παιχνίδι μας. Καλό βράδυ σε όλους, γεια σας.